Ο φασισμός δεν θα περάσει, τονίζει ο βουλευτής Ξάνθης του ΣΥΡΙΖΑ Χουσέιν Ζεμπέκ, αναφερόμενος στη στοχοποίηση του βουλευτών μετά τη Συμφωνία των Πρεσπών, ο οποίος μάλιστα τη χαρακτηρίζει ως διπλωματική επιτυχία του Υπουργού Εξωτερικών και του ίδιου του Πρωθυπουργού. Η δικιά μου άποψη είναι ότι ήταν μια διπλωματική επιτυχία του Υπουργείου Εξωτερικών και του Πρωθυπουργού. Ένα μείζον πρόβλημα που μας ταλαιπωρεί εδώ και 25 χρόνια, το λιγότερο, είναι προς επίλυση. Οι στόχοι που είχε βάλει η κυβέρνηση και διαχρονικά έχουν επιτευχθεί. Νομίζω ήταν, το τονίζω πάλι, μια διπλωματική επιτυχία. Βεβαίως βλέπουμε ότι κάποιοι προσπαθούν και αυτό το εθνικό ζήτημα να το αξιοποιήσουν πολιτικά. Ακούμε καθημερινά στις τηλεοράσεις το πώς τοποθετούνται αυτοί οι κύριοι και νομίζω κάνουν ζημιά και ένα μεγάλο λάθος που κατεβάζουν τόσο πολύ αυτά τα πολύ, πολύ σοβαρά θέματα. Και βεβαίως βλέπουμε και επιθέσεις προς τους βουλευτές που στηρίζουν την κυβέρνηση και τα δικά μας τηλέφωνα τα δημοσίευσαν στα site και στις εφημερίδες και είχαμε απειλές, τηλέφωνα, όμως νομίζω αυτά δεν περνάνε. Πήραμε επιθέσεις στους συναδέλφους, στην κυρία Κουδουρά, στην κυρία Τζάκρη, στον υπουργό τον κύριο Κοντονή. Γενικά υπάρχει μια τρομοκράτηση του πολιτικού κόσμου, όμως αυτό δεν μας φοβίζει. Είδαμε και το τελευταίο θέατρο που έπαιξε η Χρυσή Αυγή μέσα στο Κοινοβούλιο την περασμένη εβδομάδα. Αυτές οι ακραίες φωνές δεν θα επιτρέψουμε να επηρεάσουν την πολιτική συνείδηση της χώρας μας. Αυτές οι καταστάσεις είναι καταδικαστές και ο φασισμός δεν θα περάσει. Υπάρχει παραπληροφόρηση, σκοπίμως των Ελλήνων πολιτών για το θέμα αυτό. Εγώ λέω ότι πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι, να το δούμε πιο ήρεμα και η δικιά μου άποψη είναι ότι ήταν μια μεγάλη επιτυχία της ελληνικής κυβέρνησης. Ο κύριος Ζεμπέκ ωστόσο προχωρά ένα βήμα ακόμη, στέλνοντας σαφές μήνυμα σε τοπικά αλλά και πανελλαδικά ακροδεξιά μέσα που τον έχουν βάλει στο στόχαστρο. Στο πρόσωπό μου έχουμε συνέχεια μια επίθεση και από τα τοπικά μέσα και πανελλαδικά κάποια ακροδεξιά site. Όμως βεβαίως εξαντλήθηκαν και τα όρια μας και η υπομονή έχει κάποια όρια και από εδώ και πέρα και εμείς ακολουθήσουμε τη δικαστική οδό. Δυστυχώς δεν είναι το στυλ μου να κυνηγάω εντός των εισαγωγικών της δημοσιογράφησης και αυτά, όμως αυτή δεν είναι δημοσιογραφική τακτική, είναι η λάσπη, είναι ψέμα που έχει στόχο να βλάψει καταρχάς εμένα και μετά το κόμμα που ανήκω. Και πιστεύω ότι σε αυτή την λάσπη και στην μεταδοδημένη υποβάθμιση του τέτοιου του πολιτικού κόσμου, εμείς το μόνο όπλο που έχουμε είναι η δικαιοσύνη. Εμείς πιστεύουμε στη δημοκρατία, δεν θα αφήσουμε αυτούς τους κύκλους να συλλέψουν την δημοκρατία μας. Πιστεύουμε στην αρχή της δημοκρατίας, όμως πρέπει οι πολιτικές κυβερνήσεις να έρχονται μέσω των καλπών και να φεύγουν με τις κάλπες. Όχι όπως κάποιοι επιθυμούσαν που καλούσαν το στρατό να αναλάβει την κυβέρνηση. Αυτά ήταν φρικιαστικά, καταδικαστέα. Βεβαίως εμείς είμαστε εναντίον των τραμμικουσμών και αυτών των τακτικών. Θα παλέψουμε με τις αρχές της δημοκρατίας και της αξιοκρατίας.